προημερών στην Κρήτη, όπου εκεί συμμετείχαν τα μεγαλύτερα κεφάλαια διεθνώς, οι καλύτεροι πανεπιστημιακοί όσον αφορά ζητήματα γεωλογίας και υδρογονανθράκων. Και αυτό που είπαν είναι ότι η χώρα μας είναι πράγματι πλούσια. Νοτίως της Κρήτης, στην επωνομαζόμενη λεκάνη του Ηρωδότου, υπάρχει ανεκμετάλλευτος πλούτος και πρέπει άμεσα να προχωρήσουμε στην αξιοποίησή του. Από εκεί και πέρα, πρέπει να πάρουμε το παράδειγμα του κράτους Ισραήλ. 150 χρόνια ρούφαγε τον πλούτο. Είπε ναι. Άσε τώρα. Ποιος ξεκίνησε να βγάζει πετρέλαιο, κυρία Κανέλη? Ποιος ξεκίνησε να βγάζει πετρέλαιο στην Ελλάδα? Οι Έλληνες το 1973 επί στρατιωτικού καθεστώτος. Με Έλληνες εργάτες, με την ανεργία στο 0, με τη σούσκα του δημοσίου χρέους στο 0. Τα λαβρεωτικά τα ξέρεις. Εσύ πας 100 χρόνια πίσω. Οι Siemens πώς ήρθε? Δεν τον ενδιαφέρει. Στη Χρυσή Αυγή λες για τους Siemens. Στη Χρυσή Αυγή τα λες για τους χωροφύλακες του 1910. Άσε, εμείς είμαστε οι μόνοι που έχουμε παίξει ξύλο με τους χωροφύλακες. Ο ΣΥΡΙΖΑ βγαίνει και λέει για αφοπλισμό των ΜΑΤ, αλλά πάντα από πίσω κοιτούσε. Μην λες για χωροφύλακες σε εμένα. Είμαστε οι μόνοι που έχουμε πάει κόντρα σε αυτό το σύστημα εξουσίας. Όταν ρωτήσανε την Παπαρίγα αν συνεργάζεται με την αστυνομία, αντί να τους καταγγείλει για προβοκάτορες, έλεγε άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Έτσι είπα στην Παπαρίγα, έτσι της είπα, συνεργαστήκανε, να δούμε τα πλάνα. Συνεργαστήκατε, δεν ασχολείσαι με παλιοκουμούνι, δεν ασχολείσαι με φασισταριά, αν είναι δυνατόν. Δυστυχώς, πέρα από την κρίση της οικονομίας. Τη ρωτήσανε, συνεργαστήκατε και απάντησε. Κύριε Αναβολή, είναι λόγω παρέλευσης ωραρίου. Ποιο είναι το πρόβλημα αυτό, κύριε Αναβολή? Με τους παλιορουφιάνους που είναι μια ρουφιάνα από το κόμμα σου και μας σύρει στα δικαστήρια κατηγορουμένους. Πέρα από την κρίση. Λοιπόν, ένα λεπτό, τέθηκε ένα θέμα προσωπικό και δεν επιτρέπω σε κανέναν. Ξέρετε ποια είναι η κρίση δημοκρατίας? Κυρία Δούρου, αναφερθήκατε σε ένα θέμα προσωπικό, μην μιλάτε γενικώς. Και εμφανίζονται σήμερα. Οι οποίοι θα πάνε τη χώρα 500 χρόνια πίσω. Άντε βρενούμε. Θα πάμε 500 χρόνια πίσω τη χώρα. Όχι.